απόγευμα κλείσαμε ένα μεγάλο κεφάλαιο, ανοίγοντας το δρόμο της εξόδου πια από τα μνημόνια. Όμως φαίνεται ότι ο ταξικός πόλεμος συνεχίζεται, με άλλη μορφή όπως τα λέγανε και οι παλιοί κομμουνιστές. Αναρωτιέμαι όμως αν σε αυτό το ταξικό πόλεμο τι θέση θα έχουν οι φιλελεύθεροι της νέας δημοκρατίας, οι φιλελεύθεροι, όχι οι νεοφιλελεύθεροι. Ποια θέση θα πάρουν, γιατί βλέπω μια μηχανία, για παράδειγμα, στην εφημερίδα Καθημερινή, που υποτίθεται ότι ήταν πρωτοπόρος σε αυτά τα ζητήματα. Αναρωτιέμαι για σας, κύριε Χατζηδάκη, ποια θέση θα πάρετε, εσείς πήρατε, οι φίλοι σας, οι φιλελεύθεροι, σε αυτά τα ζητήματα, βεβαίως. Έτσι, προσπαθούμε να κλείσουμε ένα ζήτημα, ένα μεγάλο πρόβλημα που δηλητηρίαζε όχι μόνο τους λαούς μας, αλλά δηλητηρίαζε ευρύτατες μάζες της περιοχής μας και οδηγούσε ταυτόχρονα σε απώλεια της εθνικής στρατηγικής μας. Για να φανταστούμε τα πλαίσια που βρισκόμαστε. Είμαστε σε μια βαλκανική, η οποία έχει δώσει 2 παγκόσμιους πολέμους μέχρι τώρα. Ήταν πυρεδατοαποθήκη της Ευρώπης. Ναι ή όχι? Και τι έχουμε από την άλλη πλευρά? Έχουμε μια στα ανατολικά μας σύνορα, ένα κράτος άκρως επιθετικό, ένα κράτος το οποίο προσπαθεί να, ο Σουλτάνος που προσπαθεί να είναι Σουλτάνος, να παίξει παιχνίδια στην ευρύτερη περιοχή. Είτε αυτά αφοράνε το νότιο μέρος του κράτους του, όπως είναι η Συρία, οι Κούρδοι και όλα αυτά, είτε αφορά το Αιγαίο, Κύπρος και τα δικά μας νησιά, είτε αφορά την ευρύτερη Βαλκανική. Τι έχουμε χάσει τόσα χρόνια, 30 χρόνια που κουβεντιάζουμε? Έχουμε χάσει την επαφή μας με το βόρειο κομμάτι της περιοχής μας, δηλαδή τη Βόρεια Βαλκανική. Γιατί δώσαμε έδαφος στις δυνάμεις αυτές να βάλουν πόδι. Πολλοί από εσάς το έχετε πει, μάλλον δεν θυμάμαι τον συνάδελφό από τη Νέα Δημοκρατία, που είχε πει ότι ο στρατός της ΦΥΡΟΜ εκπαιδεύεται από τον Τούρκικο στρατό. Αυτά δεν είναι πράγματα τα οποία πρέπει να συλλογιστούμε τουλάχιστον, να δούμε πού βγαίνανε? Εμείς δεν ξεκινάμε, συνάδελφοι, από το μηδέν. Ξεκινάμε από δεδομένα. Όπως και στην οικονομία είχατε χαράξει δεδομένα και μέσα σε αυτά παλέψαμε για να καλυτερεύσουμε και καλυτερεύσαν πάρα πολύ τα πράγματα, έτσι και στις διεθνείς σχέσεις και στην εξωτερική πολιτική ξεκινάμε από κάποια δεδομένα. Ποια είναι τα δεδομένα αυτά? Δεδομένο πρώτον, σύνθετη ονομασία. Τα είπανε και άλλοι. Είναι γνωστό ότι τουλάχιστον από το 2000, δεν λέω για τα πιο παλιά, το 2008, κυβέρνηση Κώστα Καραμαλή με υπουργό εξωτερικών την κυρία Ντορά Μπακογιάννη, συμφωνήσανε σε σύνδετη ονομασία και έργα όμνες. Ποιο είναι το πρόβλημα, αγαπητοί συνάδελφοι της Νέας Δημοκρατίας? Ακολουθούμε την πολιτική της τότε κυβέρνησης. Όμως δεν τολμήσατε. Ο μόνος που προσπάθησε να τολμήσει ήταν ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, ο οποίος έκανε βήματα, αλλά είχε ένα δούριο ύπο στους κόλπους της κυβέρνησης, και αυτά είναι γνωστά, τον Αντώνη Σαμαρά. Γι' αυτό σταμάτησε εκεί που έπρεπε να προχωρήσει. Γι' αυτό εγκατέλειψε το σκάφος και άφησε το θέμα έτσι. Αλλά είχε, τουλάχιστον είχε μια τόλμη ο Κωνσταντίνος, είμαστε αντίπαλοι, σφοδροί μάλιστα αντίπαλοι, αλλά είχε την τόλμη ορισμένα πράγματα να τα προχωράει. Και θυμάμαι χαρακτηριστικά, πάμε στα βόρεια σύνορά μας, ήταν ο πρώτος πολιτικός και μετά ακολούθησε και ο Ανδρέας Παπανδρέου που διέλυσε και έσπασε τις μπάρες στην χώρα μας, στην Ελλάδα, που δεν μπορούσαν οι Πομάκοι και οι Μουσουλμάνοι έτσι να προχωρήσουν χωρίς διαβατήριο, όπως και οι Έλληνες δεν μπορούσαν να πάνε στην αντίθετη πλευρά. Είναι γνωστά αυτά τα πράγματα. Δεν είναι γνωστά, άραγε. Πάμε στο επόμενο. Ακόμα και το σκέτο Μακεδονία παίχθηκε στην περίοδο του Σαμαρά.
Γιατί αυτά τα πράγματα. Αναρωτιέμαι, πολλοί από εσάς έχετε πάει σε διεθνή φόρα. Έχω πάει εγώ πολλές φορές. Και στο παρελθόν και τώρα. Και βλέπω στην ταμπέλα δίπλα Μακεδονία. Τι κάνατε, βγάλατε κανένα περίστροφο? Πώς επιβλήθηκε από 149 χώρες η αναγνώριση του κράτους αυτού σαν Μακεδονία? Από το Θεό ή από ενέργειες συγκεκριμένες της πολιτικής εξουσίας που τη διαχειριζόταν την εποχή εκείνη? Εδώ μια παρένθεση θα μου επιτρέψετε, συνάδελφοι, να κάνω. Υπάρχουν δυστυχώς, να δείτε την ανεπάρκεια και τις ισορροπίες, τις αδυναμίες της εξωτερικής αλλά και της εσωτερικής μας πολιτικής. Και θέλω να απευθυνθώ περισσότερο στους συντρόφους του ΚΚΕ. Υπάρχουν ακόμα απομεινάρια του εφήλιου πολέμου που είχαν δώσει αγώνα για την απελευθέρωση της χώρας και με το ΕΑΜ αλλά και μετά με τη σύγκρουση με τον εφήλιο πόλεμο, τα οποία δεν έχουν ακόμα τη δυνατότητα να έρθουν να επισκεφτούν και να μείνουν στη χώρα που γεννήθηκαν και αγάπησαν, την ελληνική Μακεδονία. Προχωρώ, συνάδελφοι, και τελειώνω. Επομένως, θα πρέπει να κάνουμε κινήσεις, όπως είπα, για την Τουρκία και τα λοιπά. Ο κύριος Κουμουτσάκος εχθές είπε, προέβλεψε, προφήτευσε, το είπε έτσι, δεν ξέρω. Πάντως είπε μια αλήθεια. Ευχήθηκε, ευχήθηκε. Είπε μια αλήθεια. Ποια ήτανε? Ότι ο... Μισή αλήθεια. Ότι ο Μητσοτάκης έπεσε όταν προσπάθησε να λύσει το μακεδονικό. Και προσέξτε κι εσείς, απευθυνόμενος στον Πρωθυπουργό, μην πέστε κι εσείς. Και χτες το βράδυ δεν μπορούσα να κοιμηθώ. Αναρωτιόμουν ποιος από εμάς θα γίνει ο Σαμαράς να ρίξει την κυβέρνηση του που έχουμε σήμερα τον Πρωθυπουργό, τον Αλέξη τον Τσίπρα. Τελειώνοντας, κύριε Πρόεδρε, η ηγεσία της Νέας Δημοκρατίας πια από πατροκτόνους, είναι πατροκτόνοι, και νομίζω ότι καταλαβαίνετε τι λέω, γίνονται και εθνοκτόνοι. Δέστε τα σημερινά και τα χθεσινά μέσα ενημέρωση στα διεθνή. Η ιστορία σας στέλνει ένα μεγάλο καληνύχτα, κύριε Κυριάκο Σαμαρά και κύριε Αντώνη Γκρουεύσκη. Το λόγο έχει η κυρία Όλγα Κεφαλογιάννη από τη Νέα Δημοκρατία.